Στην εποχή του RGB το ενδιαφέρον έχει στραφεί στον φωτισμό, τα εφέ και την παραμετροποίηση. Αυτά όμως δεν είναι για εσένα, εσύ ψάχνεις κάτι σοβαρό, στιβαρό, κομψό, να στέκει σε μια γωνία του δωματίου χωρίς να προκαλεί, ενώ ταυτόχρονα εμπνέει. Αυτή ήταν η αναζήτηση που με οδήγησε στη σειρά Obsidian της Corsair και συγκεκριμένα στο 500D, ένα mid-tower case που κοστίζει στην ελληνική αγορά ούτε λίγο ούτε πολύ, περίπου 150 ευρώ. Από την πρώτη στιγμή το 500D εμπνέει στιβαρότητα και βγάζει κάτι εντελώς industrial πάνω του. Εξωτερικά όλες οι επιφάνειες είναι καλυμμένες με ζελατίνες για προστασία, πράγμα που εντυπωσιάζει μέχρι να πας λίγο πιο κοντά. Οι μπροστά γωνίες έχουν μείνει ακάλυπτες και είναι τουλάχιστον στενάχωρο να βλέπεις ότι το καινούριο σου case έχει φθορές πριν ακόμη το χρησιμοποιήσεις. Και δυστυχώς αυτή είναι μια κακή αρχή. Και όσο αυτές τις μέρες ασχολούμαι με το case, περιμένω παράλληλα την απάντηση της Corsair στο ticket που μόλις έκανα στο επίσημο site της. Και βλέπουμε. Εκτός από τα δύο πλαϊνά γυάλινα πάνελ, το υπόλοιπο case έχει όψη μπουρτζισμένου αλουμινίου, ενώ όλες οι επιφάνειες είναι σχετικά επιρρεπείς στις δαχτυλιές και στις γρατσουνιές. Αλλά και δεν είναι. Τι εννοώ? Οτιδήποτε σκληρό ακουμπήσεις στις επιφάνειες του case αφήνει σημάδια που μπορώ να χαρακτηρίσω σχεδόν τρομακτικά. Τουλάχιστον μέχρι να καταλάβεις ότι εύκολα φεύγουν με ένα απλό σκούπισμα. Αλλά μέχρι εκείνη τη στιγμή οι γραμμές αυτές μπορούν πραγματικά να σε αγχώσουν. Χαρακτηριστικό του 500D είναι οι καμπύλες, και ενώ αυτό δεν είναι σπάνιο χαρακτηριστικό, για σημεία όπως το μπροστά μέρος, στα πλαϊνά πάνελς από γυαλί, οι καμπύλες είναι κάτι που δεν βλέπεις κάθε μέρα. Στα άκρα υπάρχει αλουμίνιο και στην κλειστή θέση δένουν οπτικά απόλυτα με το μπροστινό μέρος του case. Όσον αφορά το μηχανισμό στήριξης των τελευταίων, έχουμε τον κλασικό μεντεσέ και απαιτείται να αφαιρέσουμε μία βίδα στο επάνω μέρος του καθενός για να αφαιρέσουμε τελικά τα πλαϊνά πάνελς. Το πάχος του γυαλιού δεν έχει γίνει έκπτωση, κάνοντας τις επιφάνειες αυτές να δείχνουν ποιοτικά εξαιρετικές. Σε αυτό συνεισφέρει και το γεγονός ότι το γυαλί είναι αρκετά σκούρο, πράγμα όχι απαραίτητα αρνητικό, μιας και ο χαρακτήρας του 500D συνολικά απέχει αρκετά από οτιδήποτε fancy και φανταχτερό. Για να μείνουν στην κλειστή θέση υπάρχουν μαγνήτες τόσο επάνω όσο και κάτω, αφήνοντας κενά της τάξης περίπου των 3 εκατοστών. Με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται ένα μπροστινό σύστημα αερισμού που, ενώ είναι τέλεια καμουφλαρισμένο, δείχνει άψογο τόσο οπτικά όσο και λειτουργικά, αφού υπάρχει αρκετός χώρος για την ελεύθερη εισρωή του αέρα στα μπροστά fans. Εδώ επίσης έχουμε και το πρώτο μαγνητικό φίλτρο σκόνης, το οποίο αφαιρείται εύκολα από το πλάι. Κλείνοντας με το κομμάτι των πλαϊνών panels, στην κλειστή θέση δεν σφραγίζουν με το σώμα του 500D, αφήνοντας κενά της τάξης των 4 με 5 mm, τόσο επάνω όσο και κάτω, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται μακροπρόθεσμα στην συσσόρευση σκόνης στο εσωτερικό. Οπότε η πρότασή μου για το κομμάτι του airflow θα ήταν να κινηθείτε προς την πλευρά του positive pressure. Το front I/O panel βρίσκεται στο επάνω μέρος, ένα αναγκαίο κακό σε εισαγωγικά, ώστε να διατηρηθεί η μούρη του case minimal και ομοιόμορφη σε όλο της το μήκος. Εδώ έχουμε φωτιζόμενο power button, reset button, είσοδο μικροφόνου και έξοδο ακουστικών, 2 USB 3 υποδοχές και μια καλοδεχούμενη USB Type-C. Το πάνελ τώρα στο επάνω μέρος ακολουθεί το μοτίβο που θέλει καμπύλες επιφάνειες περιμετρικά, ενώ ταυτόχρονα διαφέρει. Οι άκρες προεξέχουν από το σώμα του case, ενώ στο κέντρο βλέπουμε κάτι διαφορετικό. Το κομμάτι αυτό είναι διάτριτο σε ένα μοτίβο που εύκολα θα χαρακτήριζα ασυνήθιστο, αλλά όχι άσχημο, το αντίθετο μάλιστα. Ωστόσο, αν και αισθητικά ως εικόνα μπορεί να ικανοποιεί, σίγουρα γύρει αμφιβολίες για την αντίσταση που μπορεί να δημιουργήσει στη ροή του αέρα απέναντι στην επιλογή της κλασικής διάτριτης σίτας που έχω συνηθίσει να βλέπω σε άλλα cases. Πόσο μάλλον όταν ακριβώς από κάτω βρίσκουμε το δεύτερο φίλτρο αέρα, το οποίο προσθέτει στη συνολική αντίσταση που οφείλουν να ξεπεράσουν τα fans, και δεν αναφέρομαι καθόλου στην περίπτωση ύπαρξης και ψυγείου. Δεν αμφισβητώ ότι μπορεί να είναι αποτέλεσμα μελέτης η επιλογή αυτή από την Corsair, αλλά σίγουρα υπάρχουν επιλογές που θα διευκόλυναν τη ροή του αέρα ακόμη περισσότερο. Παρ' όλα αυτά, το φίλτρο και εδώ είναι άψογο και εύκολο στην αφαίρεση και τοποθέτηση, ενώ λόγω του παρόμοιου μεγέθους του με τον μπροστινό φίλτρο, υποθέτω ότι η Corsair έχει τοποθετήσει διαφορετικό μοτίβο επάνω τους ώστε να ξεχωρίζουν πιο εύκολα. Τα δύο πάνελς τώρα εμπρόστιο και επάνω δεν αφαιρούνται. Ή για να το πω καλύτερα, αφαιρούνται, αλλά η Corsair φρόντισε ώστε η διαδικασία να είναι ιδιαίτερα πολύπλοκη ώστε να μην δοκιμάσει καθόλου. Για το λόγο αυτό, η τοποθέτηση των fans ή του ψυγείου γίνονται επάνω σε αποσπόμενα brackets, δίνοντας για δυνατότητα 3x120 ή 2x140 μπροστά και 2x120 ή 2x140 επάνω. Το περίεργο εδώ είναι ότι τα δύο brackets είναι πανομοιότυπα σε μέγεθος και για του λόγου το αληθές το μπροστά bracket μπορεί να κουμπώσει και επάνω. Παρ' όλα αυτά, η Corsair δεν μας έδωσε δύο ίδια με τον μπροστά brackets, περιορίζοντας χωρίς κάποιο προφανές λόγο τις επιλογές που μπορεί να φιλοξενήσει το 500D στην επάνω πλευρά. Εκτός από τα δύο φίλτρα που μόλις προανέφερα, υπάρχει φίλτρο σκόνης και για το τροφοδοτικό, με το τελευταίο να είναι κρυμμένο κάτω από το μη αφαιρούμενο κάλυμα. Αυτό που αφαιρείται είναι το μπροστά μόνο μέρος, ίσως για να καλύψει την περίπτωση που δεν θα χωράνε όλα τα καλώδια στο εσωτερικό του, ωστόσο αμφιβάλλω για την αισθητική του αποτελέσματος σε αυτή την περίπτωση. Η επάνω πλευρά του καλύματος είναι διάτρητη, επιτρέποντας τη ροή του αέρα και φιλοξενεί έξυπνη δίωδο για τα καλώδια
καλώδια που αναλαμβάνουν τις συνδέσεις στο κάτω μέρος της μητρικής. Βέβαια, ακόμη και έτσι, τα καλώδια αυτά δεν κρύβονται πλήρως, οπότε σίγουρα θα προτιμούσα περισσότερες θέσεις κατά μήκος του καλύματος, ώστε να μην χρειάζεται μεγάλη διαδρομή για τα καλώδια που βρίσκονται κυρίως στο αριστερό μέρος. Κάτι σαν αυτό που πρόσφατα είδαμε στο NZXT ή τα 500i. Το Obsidian 500D μπορεί να φιλοξενήσει μητρικές κάρτες μεγέθους μέχρι και ATX, διαθέτει 7 οριζόντιες PCI slots και 2 κάθετες, έρχεται με 2 HDD brackets και 3 για SSD, όλα πολύ όμορφα κρυμμένα στο πίσω μέρος και κατάλληλες υποδοχές για να φιλοξενήσει την αντλία ή το ρεζερβουάρ σας στο μπροστά μέρος. Εκτός αυτών, το case περιέχει 2 fans για τα οποία δεν θα μείνω τόσο στην απόδοσή τους, αλλά στον αριθμό τους, μιας και θα ήθελα να δω τουλάχιστον ακόμη ένα, δεδομένης της υψηλής τιμής του case. Το πίσω μέρος τώρα φιλοξενεί ένα κανάλι σχεδιασμένο να κρύψει τα καλώδια σας, με την πλειοψηφία τους να καταλήγει στο μπροστά μέρος του καλύματος του τροφοδοτικού. Αφού έστησα ένα τυπικό σύστημα στο εσωτερικό του, δεν μπορώ να πω ότι έχω τρομερά παράπονα ούτε κάποια ιδιαίτερα ευχάριστη έκπληξη. Το case είναι στιβαρό και λιτό, χωρίς αμφιβολία, σε τέτοιο βαθμό όμως που αν δεν υπήρχαν τα πλαϊνά πάνελς από γυαλί, θα διέτρεχε τον κίνδυνο να το χαρακτηρίσω σχεδόν αδιάφορο. Γενικά υπάρχει άπλετος χώρος για να δουλέψει με ευκολία και σε αυτό δεν υπάρχει αντίλογος. Το ευρύχωρο μπροστά μέρος χώρισε άνετα την ML240L μου, ακόμη και σε push-pull διάταξη, αφού συνολικά υπάρχει χώρος περίπου 15,5 εκατοστών, ενώ μετά την τοποθέτηση της υδρόψυξης υπάρχει ακόμα χώρος περίπου 10 εκατοστών για να τοποθετήσεις ό,τι άλλο χρειαστείς εκεί. Το ίδιο ευρύχωρο είναι και το επάνω μέρος, ακόμη και με την περίεργη επιλογή της Corsair για τον bracket εδώ, δίνοντας συνολικά χώρο 4 εκατοστών επιπλέον του fan μέχρι τις ψύκτρες της μητρικής. Όσον αφορά το cable management, το αποτέλεσμα που βλέπετε στην οθόνη σας ήρθε χωρίς ιδιαίτερα μεγάλη προσπάθεια. Λόγω του πίσω γυάλινου πάνελ, οφείλεις να δώσεις λίγο περισσότερη προσοχή από ό,τι συνήθως. Το κανάλι πάντως που προορίζεται για να κρύψει τα καλώδια δεν είναι όσο ευρύχωρο θα ήθελα. Εδώ έχουμε μια περίπτωση που ακόμη και 1 εκατοστό μετράει. Και στην πληθώρα των περιπτώσεων θεωρώ ότι θα χρειαστεί αρκετή πίεση για να κλείσει, ακόμη και με τα βασικά καλώδια μέσα του. Οι βίδες στα disc brackets μένουν επάνω στα brackets όταν ξεβιδωθούν, ενώ σε όλο το υπόλοιπο case οι βίδες είναι αποσπόμενες. Γιατί? Επίσης, κάτι ακόμη που αντιλήφθηκα αφού έστησα το σύστημά μου είναι ότι τα side panels είναι ιδιαίτερα σκούρα, γεγονός που ταιριάζει απόλυτα με το χαρακτήρα του σοβαρού σε εισαγωγικά που υποθέτω θέλησε να δώσει η Corsair στο Obsidian 500D. Αλλά είναι μια επιλογή που σχεδόν ακυρώνει το πίσω πάνελ. Όντας τόσο σκοτεινό, το εσωτερικό της πίσω μεριάς δεν φαίνεται σχεδόν καθόλου, ή τουλάχιστον με πάρα πολύ προσπάθεια. Οπότε ο μόνος λόγος που βλέπω για μια τέτοια υλοποίηση είναι απλά για να διατηρηθεί η συμμετρία στο 500D, εκτινάσοντας όμως το κόστος ψηλά σε βάρος άλλων χαρακτηριστικών που ενδεχομένως να μπορούσαν να συμπεριληφθούν ή να προσεχθούν περισσότερο. Και εκτός του επιπλέον φαν που θα ήθελα να δω, ένα ακόμη που ομολογώ ότι έμεινα έκπληκτος όταν είδα ότι δεν υπάρχει, ήταν η απουσία του fan controller. Συνολικά στα μάτια μου το case αποπνέει στιβαρότητα και κινείται ικανοποιητικά σε έναν εντελώς διαφορετικό σχεδιαστικό χαρακτήρα απέναντι στη μόδα της εποχής. Οι λεπτομέρειες όμως είναι αυτές που τελικά μου δίνουν την εντύπωση ότι η Corsair επέλεξε να ακολουθήσει την πεπατημένη, την σίγουρη συνταγή του παρελθόντος για το νέο Obsidian 500D. Με απλές αισθητικές παρεμβάσεις έναντι των υπολείπων case που κυκλοφορεί στην αγορά και με σίγουρα σε εισαγωγικά βήματα, η Corsair πετυχαίνει το στόχο, τελικά όμως εκτινάζοντας το κόστος αρκετά ψηλά, χάνοντας τις λεπτομέρειες του σημερινού ανταγωνισμού. Και όπως είπα και λίγο νωρίτερα, σε γενικές γραμμές νιώθω ότι καταλήγουμε με ένα case που, αν και όμορφο, ευρύχωρο και χωρίς σημαντικές ελλείψεις, κινείται πάνω στη λεπτή γραμμή του αδιάφορου, χωρίς καμία έκπληξη ή ειδικό βάρος στις λεπτομέρειες, και σώνεται τελικά από δύο πλαϊνά πάνελς που κλέβουν την παράσταση. Αναρωτιέμαι πώς θα χαρακτηρίζατε εσείς το νέο Obsidian 500D και αν συμμερίζεστε την άποψή μου. Με το συγκεκριμένο case δεν τελειώσαμε εμείς. Σύντομα έρχεται νέο βίντεο έκπληξη, οπότε μείνετε εδώ γύρω. Αυτά από εμένα, είμαι ο Θοδωρής και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.